Όμως αυτό αφιέρωση για μένα από σένα. Vedrai che rosso velato che m'ha dato a prima Cristo a tamara tornata donna mia Dina Cristo a tamara tornata donna mia Gabriato Gagliardini Sanno madenza d'amore Ora Cristo Sanno diretto Come spesa per Το λέει, το ημερολόγιο. Γάμισε με το ημερολόγιο. Εγώ το ημερολόγιο θέλω. Πώς είμαι μέσα. Επιμονή. Μέσα ημερολόγιο. Ημερολόγιο σήμερα. Θα τα ακούσω από τη ιδέα. Μετά είναι. Είναι ημερολόγιο. Το λέει εδώ, ποιος το λέει από αυτό? Ο Βιλάκος, τι θα το πει? Ανεμολόγιο λέει από κελά. Ανεμολόγιο. Τι θα ανεμολόγιο? Δεν ξέρω τι θέλω, τι κάποιο κοστάνα. Ένα από τα δύο. Τώρα πάει καπανέ. Εκεί τους καπέφτουν. Θα δεις την κοκκινομένα σένα. Ναι.
Έβγαλε βρώμα ιστορία ότι το πλήσαμε. Ένα φάνηκε ρε κουτσού. Έβγαλε βρώμα ιστορία ρε φίλε. Ποιος θα βγάλει? Ποιος έγκασε? Εσύ. Δεν βγάζει βρώμα ιστορία ρε. Ιστορία βγάζει Βρώμα. φώτα και ισοσμία. Ναι, τριπολίτης αυτός δεν μου αρέσει. Ο Κωστάκης. Ο Τριπολίτης. Καβαδία. Καβαδία. Έβγαλε βρώμα ιστορία στο πιάσαμε. Είμαστε λέει Και επιτέλους κασμοσυρίκορος το εμελίωσα. στο δεξαπές μου θα φωτοθιάσω μόνος φαντάζε. Κάτω ευθυμές του λογός παρελάσσα. Αλλά τα λέει τα νεμολόγια και ορίζονται. Όσο του βγάζουν τα νεύωνα και του γελάσουν. Τώρα δημόσια θα τον μικρόφωνα μόνο όπως εγώ. Η καβελετία και τη σύμβαση αναγνώρισε. Είμαστε λάθος με το κεφάλαιο σαν το κλίματος. Όταν ποιος κόσμος εκεί τους άρχισε κάτω. Χαίρομαι και μας είναι γέννη εκτός εντός του κλίματος κοστάβα. Κάπου εισημέρες το φως του παρελάστα. Μας κάνουν χάρη που μας ανδέχονται και που γεράσαμε. Τώρα δημόσια τα μικρόφωνα μου εγνωρίζονται. Δήλωση τσούλα, ιστορία ότι γεράσαμε. Τις αιμονές μας περισυλλέγουνε τα σκουπιδιά. Όλα ξέναρα και αλόθρια τις φραγκάσαμε. Τώρα στράφουμε την εσένα μας και δεκάρικα. Πάμε καυτά το τσόρο. Σε την ιστορία δεν γεωρώνω τώρα. Για πρέπει μας αποφέρνει και για χαμόμηλο. Η Παρθενιάνης επανορθώσαμε στα μεράματα. Βάληκαμε και μας κουβάλισε τον ανεμόμηλο. Δεν έχω τίποτα να πω. Αυτό μονάχα ένα. Μεθάτε με τα θάνατο. Κρασίτε κουσένα. Να είστε καλά, για μας.